Ο Τάκης Χαλάς ήταν ένας ιδιαίτερος και ταλαντούχος ηθοποιός. Ο ηθοποιός που γεννήθηκε με νανισμό, αλλά ίσε σαν γίγαντας στη ζωή του. Ο Τάκης Χαλάς συμμετείχε σε πάρα πολλές ταινίες κατά τη διάρκεια της ζωής του και συνεργάστηκε με πολύ μεγάλα ονόματα, αλλά πέθανε ξεχασμένος και απομονωμένος. Κανείς δεν πήγε στην κηδεία του. Υπήρξε μία από τις πλέον αναγνωρίσιμες και αγαπητές φιγούρες του ελληνικού σινεμά και θεάτρου. Ο Τάκης Χαλάς χρησιμοποίησε κάθε εμπόδιο σαν όπλο στην προσπάθειά του για επιβίωση. Το μόνο που γίνεται εύκολα αντιληπτό είναι πως σε περιπτώσεις σαν και αυτές του Τάκη Χαλά, κάθε βήμα προς τα μπροστά γίνεται με δυσκολία. Προφανώς δεν χρειάζεται κάποια βαθιστόχαστη ανάλυση για να αντιληφθεί κανείς από πόσο μειονεκτική θέση ξεκίνησε τις προσπάθειές του εκείνο το παιδί, το οποίο γρήγορα ανέπτυξε το δικό του αμυντικό μηχανισμό απέναντι στο bullying, τις διακρίσεις και το ρατσισμό. Φυσικά, ήταν το χιούμορ και το θράσος, το οποίο στην περίπτωση του Χαλά κάλυπτε όσο μπόι του έλειπε. Κάτι που κατάλαβε πολύ καλά ο γνωστός εκείνη την εποχή θεατρικός παραγωγός Βαγγέλης Λιβαδάς, όταν σταμάτησε σε βενζινάδικο με το αυτοκίνητό του και είδε τον νεαρό τότε Τάκη, που στο μεταξύ είχε πιάσει δουλειά εκεί. «Τι κοιτάς, αφεντικό, βλέπεις τη μάνικα που είναι ψηλότερη από μένα?» τον ρώτησε αφοπλιστικά. Και ο θεατράρχης δεν χρειάστηκε πολλά παραπάνω για να αντιληφθεί ότι ο τύπος που στεκόταν απέναντί του κουβάλαγε ανάστημα και τσαγανό που δεν έβρισκε σε άντρες με το διπλάσιο όγκο και ύψος. Κατάλαβε ότι διέθετε όλο το πακέτο που χρειαζόταν για να μπει στο φανταχτερό μεν, αλλά επίσης σκληρό και δύσκολο χώρο του θεάματος. Έτσι αποφάσισε να του δώσει ένα μικρό ρόλο σε μια καλοκαιρινή επιθεώρηση που θα ανέβαινε στο πάρκ. Το γκέλ του Χαλά με το κοινό ήταν άμεσο. Ένας αμοιβαίος έρωτας με την πρώτη ματιά. Από εκείνο το σημείο και μετά, το βενζινάδικο ως μέσο βιοπορισμού αποτελούσε παρελθόν. Ο Χαλάς θα συνέχισε το προσωπικό αγώνα του, γνωρίζοντας πάντως καλά ότι αρκετοί ήταν εκείνοι που απλά έσπαγαν πλάκα εις βάρος του. Αυτό όμως δεν τον εμπόδισε από το να θριαμβεύσει. Άλλωστε, είχε αντιμετωπίσει στη ζωή του πολύ πιο ανάγωγους ανθρώπους, και μάλιστα πρόσωπο με πρόσωπο, και όχι με την απόσταση που χωρίζει το σανίδι από τους θεατές. Η πορεία του μιλά από μόνη της και αποτελεί αδιαμφισβήτητη απόδειξη του πόσο καλά τα κατάφερε εκείνο το παιδί που ήρθε στον κόσμο στους αμπελόκηπους λίγο μετά την κατοχή. Και δεν σταμάτησε ποτέ να ονειρεύεται και να μεγαλώνει, σε πείσμα των κοινωνικών διακρίσεων και της ανθρώπινης μανίας, να βάζει στο στόχαστρό της κάθε τι το διαφορετικό. Πήρε μέρος σε πολλές ταινίες στη διάρκεια των χρυσών χρόνων του ελληνικού σινεμά, με συνέπεια να συνεργαστεί με τα μεγαλύτερα ονόματα της εποχής. Έπαιξε διάφορους ρόλους και ανεξάρτητα από το πόσο μικρή ή μεγάλη ήταν, κατόρθωνε να τους ενσαρκώνει με επιτυχία και να μένει αξέχαστος στους θεατές, πάντα για καλό λόγο. Με πηγαίο χιούμορ και ανοιχτό χαρακτήρα, δεν άρχισε να επιχειρεί να ξεφεύγει αρκετές φορές από το σενάριο, αυτοσχεδιάζοντας με ατάκες και αντιδράσεις που συχνά απογείωναν τις σκηνές στις οποίες συμμετείχε. Παράλληλα, εργαζόταν στο θέατρο, ενώ κατά τη διάρκεια της δεκαετίας του 80 πέρασε και αυτός στη μόδα της εποχής, τη βιντεοκασέτα, καταγράφοντας και εκεί πάμπολα περάσματα σε ποιοτικές παραγωγές, όπως άλλωστε έκαναν και ονόματα πολύ σημαντικότερα από αυτόν. Ωστόσο για εκείνον η καταξίωση ήρθε μέσα από το σανίδι. Καζιμίρ και Καρολίνα, Βολπόνε, η γυναίκα της Ζάκυνθος, ήταν μερικά από τα έργα στα οποία έπαιξε στο θέατρο. Αυτό που για άλλους παρέμεινε για πάντα ένα άπιαστο όνειρο, για εκείνον ήταν γεγονός. Μια πραγματικότητα που μόνο ο ίδιος κάποτε τόλμησε να ονειρευτεί και κατόρθωσε να δημιουργήσει. Ο τελευταίος του ρόλος, η τελευταία του δουλειά, ήταν σπουδαία. Έπαιξε στον Δον Ζουάν το 2000 που αποτέλεσε το κύκνιο άσμα του. Κοντά στα 50 πια, μπορεί να είχε κερδίσει το προσωπικό στοίχημα με τη ζωή, αλλά δεν είχε τρόπο να νικήσει τα προβλήματά του που του δημιουργούσε στο πέρασμα του χρόνου η κατάστασή του. Πλέον δεν ήταν σε θέση να ασχολείται με την υποκριτική λόγω της υγείας του και αποφάσισε να αποσυρθεί στην Πάρο, όπου ζούσε η αγαπημένη του αδελφή. Η αίτησή του για χορήγηση ανταπειρικής σύνταξης απορρίφθηκε και ο Τάκης Χαλάς ξέμεινε από πολλά στηρίγματα και έμεινε απομονωμένος και ξεχασμένος από όλους. Ακόμη και από τους ανθρώπους με τους οποίους είχε συνεργαστεί για τόσα χρόνια. Κι όμως, όταν αντιλήφθηκε πως πλησίαζε το τέλος του, ζήτησε μια τελευταία χάρη που φανερώνει και το μεγαλείο της ψυχής του. Η ίστατη επιθυμία του ήταν να προσκληθούν όλοι στην κηδεία του. Τελικά δεν εμφανίστηκε κανένας. Αργότερα, ο επίσης συγχωρεμένος πια Κώστας Τσάκωνας ανέλαβε την ευθύνη να απολογηθεί για λογαριασμό όλων.
Συγχώρα μας, φίλε Τάκη, και εμένα και τους άλλους που δεν ήρθαμε στον αποχαιρετισμό. Αλλά ντρεπόμαστε όλοι, γιατί σε είχαμε ξεχάσει. Πώς λοιπόν να σε θυμόμαστε στο φρικτό φευγιό σου από ένα κόσμο θεατρίνικο γεμάτο υποκρισία?